Κύκλος χαροπός από ολόδροσα κορίτσια. Μια δέσμη ανθισμένες μυγδαλιές περικυκλώσανε το πιάνο. Το δειλινό κυκλοφορεί γύρω τους ανήσυχο, σαν έφηβος με χρυσαφένια μαλλιά, μα με τις σαΐτες του κρυμμένες. Αττική μέρα, λυκνιστική, σαν το 15χρονο κορίτσι στα πρώτα χορευτικά του βήματα. Μια λεπτή διακριτική σιωπή. Να, έτσι άρχισε το μουσικό μας απόγευμα. Με κυμβαλίσματα μεθυστικά και στρόβιλους λευκών φουστανιών. Με ξεχασμένα χαμόγελα και λαϊδίσματα ποτηριών. Και ο έρωτας κρυμμένος πίσω από την παλάμη του. Μόνο μια ολομόναχη κόρη ζει έξω από τη γιορτή. Ακουμπισμένη στο θυρόφυλλο σαν σε αρχαίο ναό, κοιτάζει ρεμβαστικά τη δύση. Από τα μάτια της περνούν μικρά ερημονήσια. Γύρω από το περιστήλιο κυνηγούνται σαν μεθυσμένοι ήμεροι οι πεταλούδες. Άσπρη φωτιά η κολόνα. Καταφορτωτική φωτιά και μνήμη και η άσβεστη υπομονή. Υπομονή 3.000 χρόνων. Όμως γιατί όλα αυτά. Αυτή η μαύρη μνήμη, αυτή η ξεχασμένη καριάτιδα, αυτή η οπτασία ξεντυμένη από τις αράχνες της. Γιατί, για να μου φέρει τι, για να μου πάρει τι, ποιο άγγελμα πικρό, ποιο πένθος ξεχασμένο. Όμως όχι, δεν ήταν η καριάτιδα, δεν ήταν η μνήμη, ήταν ο έρωτας που ήρθε κρυφά τότε που έπρεπε να φύγει. Και έφυγε φανερά τότε που έπρεπε να έρθει.